ταξίδι διαφορετικό από όλα τα άλλα. Εκεί που ταξιδεύει η φαντασία και όπου ο νους δεν μπορεί να χωρέσει ότι πράγματι υπάρχουν γραφικά χωριά, υπάρχουν πολιτείες ολόκληρες που επιπλέουν σε λίμνες και ποτάμια. Ελάτε να περιπλανηθούμε σε μέρη εξωτικά και ονειρεμένα, αλλά πέρα για πέρα αληθινά. Εδώ δεν έχει δρόμο να διαβείς, ούτε σοκάκι να περπατήσεις. Αυτό το Ολλανδικό χωριό, ονόματι Γκιθόρν, τα σπίτια στην κυριολεξία επιπλέουν στο νερό. Όλες οι μετακινήσεις είναι πλωτές και αθόρυβες, με βαρκούλες που δεν διαταράσσουν την ηρεμία και την γαλήνη των κατοίκων. Ενώ οι 50 ξύλινες γέφυρες διευκολύνουν την πρόσβαση στα σπίτια. Άλλωστε, δεν αποκαλείται τυχαία Βενετία της Ολλανδίας. Επόμενο σταθμό μα στη Ταϊλάνδη και αυτό ο εξωτικό παράδεισο που ακούει στο όνομα Κομπαγί. Το πλεούμενο ψαροχώρι χρονολογείται από τα τέλη του 18ου αιώνα. Έχει 2.000 μόνιμου κατοίκου και τα τελευταία χρόνια γνωρίζει τεράστια τουριστική ανάπτυξη, αφού το επισκέπτονται άνθρωποι από όλο τον κόσμο που θέλουν να ζήσουν αυτή τη μοναδική εμπειρία. Αυτέ οι εικόνε δεν απεικονίζουν ένα πλημμυρισμένο χωριό. Πρόκειται για τον Γκάμβιε, το χωριό της Αφρικής με τις περισσότερες κατοικίες μέσα στη λίμνη. Περίπου 20.000 άνθρωποι κατοικούν σε αυτά τα σπίτια που στηρίζονται σε ξύλινες κολόνες μέσα στη λίμνη, ενώ η κυκλοφορία, ακόμα και για μια επίσκεψη στο γείτονα, γίνεται μόνο με βάρκες φτιαγμένες από κορμούς δέντρων. Το πλωτό χωριό επισκέπτονται όσοι είναι λάτρεις της περιπέτειας. Στην Νοτιοανατολική Ασία, στο μικρότερο μα πλουσιότερο κράτος στον κόσμο, στο Μπρουνέι, θα συναντήσουμε το Κάμπον Άγερ, το χωριό που επιπλέει στα αβαθή νερά του ποταμού, που τα σπίτια είναι όλα ξύλινα και στηρίζονται σε πασάλους, που δεν γνωρίζει τι σημαίνει κίνηση, μποτιλιάρισμα, μεταφορικά μέσα, αφού όλες οι μετακινήσεις γίνονται με βάρκες και οι 3.000 μόνιμοι κατοικοί του είναι εκεί για να υποδεχτούν τους τουρίστες, οι οποίοι θα πρέπει να έχουν φροντίσει να κλείσουν εισιτήρια εγκαίρως για να περιπλανηθούν σε αυτή την πλωτή πολιτεία. Εδώ ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει χιλιάδες χρόνια πριν. Βρισκόμαστε στην Τιτικάκα, σε μία από τις ομορφότερες και πιο μυστηριώδεις λίμνες της Νότιας Αφρικής. Σε αυτή την πλωτή πολιτεία κατοικεί η φυλή Ούρος, που ο θρύλος λέει ότι υπήρχαν πριν από τον ήλιο, τότε που στη γη υπήρχε σκοτάδι και κρύο. Αυτό το πλωτοχωριό συγκεντρώνει πλήθος τουριστών που θέλουν να κάνουν ένα ταξίδι στο χρόνο και να περιπλανηθούν σε αυτή την μαγική υδάτινη πολιτεία. Εντυπωσιακό το.